Δια πρώτην φοράν εφέτος οργανώθησαν εις το Λιτόχωρον Κατερίνης εορταστικοί εκδηλώσεις επί τη επετείου της εν Μακεδονία Επαναστάσεως του 1878. Την εποχή εκείνην συναισθήθη στο Λιτόχωρον προσωρινή κυβέρνηση, η οποία είχε ως σκοπόν της την ένωση της Μακεδονίας με την ελευθέραν Ελλάδα. Δοξολογία εις τον Ιερό Ναόν του Αγίου Νικολάου. Εις την τελετήν παρέστησαν ο Υπουργός Βορείου Ελλάδος, ο νομάρχης και στρατιωτικοί και πολιτικοί αρχαίοι ιερείες και χιλιάδες λαού. Κατάθεση στεφάνων υπό των εκπροσώπων των αρχών εις το Ηρώον. Και εκδηλώσεις έληξαν με τοπικούς χορούς, τους οποίους εχόρεψαν όμιλοι του Γυμνασίου Λιτοχώρου.